Τα cranberries είναι μια γνωστή υπερτροφή, έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε θρεπτικά συστατικά και αντιοξυδωτικά, έχουν πολύ χαμηλές θερμίδες και είναι εξαιρετικά νόστιμα. Συγκριτικά με το μπρόκολο ή το σπανάκι, περιέχουν υψηλότερα ποσοστά αντιοξυδωτικών και χρειάζεται να καταναλώσετε σχετικά μικρές ποσότητες για να απορροφήσει ο οργανισμός όλα τα διατροφικά τους ωφέλη. Από τις λοιμώξεις του ουροποιητικού συστήματος, μέχρι το έλκος στομάχου, υπάρχουν πολλά προβλήματα υγείας που μπορούν να προληφθούν είτε να αντιμετωπιστούν με την κατανάλωση cranberries. Τα φρέσκα cranberries φέρουν τα καλύτερα ωφέλη για την υγεία, και ακολουθούν τα αποξηραμένα. Ο χυμός cranberry έχει τις λιγότερες θρεπτικές ουσίες. Εδώ είναι 10 τρόποι που τα cranberries είναι φανταστικά για την υγεία σας. 1. Καταπολεμούν τις λοιμώξεις του ουροποιητικού συστήματος. Ας ξεκινήσουμε με το πιο δημοφιλές, διότι υπάρχει κάποια διαμάχη γύρω από το θέμα. Άνθρωποι σε όλο τον κόσμο πίνουν χυμό cranberry για τη θεραπεία λοιμώξεων του ουροποιητικού. Κάποτε θεωρείται ότι τα cranberries έκαναν τα ούρα πολύ όξινα για να υποστηρίξουν τα βακτήρια, αλλά τώρα πιστεύετε ότι οι χημικές ουσίες των cranberries αποτρέπουν τα βακτήρια από το να κολλήσουν στα κύτταρα της ουροδόχου κίστης. Όταν τα βακτήρια κολλήσουν και πολλαπλασιαστούν στα στρώματα της ουροδόχου κίστης, προκαλείται μόλυνση, αλλά ο χυμός των cranberries τα αφήνει να περάσουν στα ούρα μας και να αποβληθούν από το σώμα μας. Ωστόσο, ο χυμός cranberry δεν φαίνεται να έχει την ικανότητα να απελευθερώνει τα βακτήρια που έχουν ήδη κολλήσει στην περιοχή αυτή. Σύμφωνα με το WebMD, αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ο χυμός cranberry είναι καλύτερος ως προληπτικό μέτρο, από μια θεραπεία για τις λοιμώξεις του ουροποιητικού συστήματος. 2. Μειώνουν τον κίνδυνο εκδήλωσης καρκίνου. Το Merck αναφέρει έρευνα που έχει δείξει την αποτελεσματικότητα των cranberries, όταν πρόκειται στην αναστολή της ανάπτυξης και εξάπλωσης διάφορων τύπων όγκων. Αυτή η μελέτη περιλάμβανε όγκους μαστού, εντέρου, προστάτη και πνεύμονα, και παρόλο που οι έρευνες δεν έχουν καταλήξει ακόμη σε συμπεράσματα, οι πρώιμες θεωρίες υποδηλώνουν ότι η αναστολή του όγκου μπορεί να οφείλεται στις φλαβονολικές και ανθοκιανινικές γλυκοσίδες των cranberries, θα μπορούσε να οφείλεται στο σαλικυλικό οξύ που έχει αντικαρκινική επίδραση. 3. Υποστηρίζουν την καρδιά. Το Healthcom παραθέτει μια μελέτη που δημοσιεύθηκε στο British Journal of Nutrition, και η οποία έδειξε ότι οι άνθρωποι που έπιναν ένα ποτήρι μη ζαχαρούχου χυμού cranberry, αύξησαν την καλή τους χολυστερόλη κατά 10%. Μια έρευνα της κλινικής Mayo διαπίστωσε ότι ο χυμός cranberry μπορεί να προστατεύσει από τη σκλήρυνση των αρτηριών. Το Medical News Today εξηγεί επίσης ότι οι πολυφενόλες των cranberries μπορούν να μειώσουν τον κίνδυνο καρδιαγγειακής νόσου, εμποδίζοντας τη συσσόρευση αιμοπεταλίων και μειώνοντας την αρτηριακή πίεση μέσω των αντιφλεγμονωδών τους μηχανισμών. 4. Προλαμβάνουν το έλκος του στομάχου. Το WebMD σημειώνει ότι τα cranberries βοηθούν στην πρόληψη βακτηριακής λοιμώξης του στομάχου, που μπορεί να οδηγήσει σε έλκος. Παρόμοια με τον τρόπο που λειτουργούν στο ουροποιητικό σύστημα, τα cranberries πιστεύετε ότι εμποδίζουν τα βακτήρια από το να προσκοληθούν στην επένδυση του στομάχου. 5. Καταπολεμούν τις φλεγμονές. Τα cranberries έχουν αντιφλεγμονώδη δράση που μπορεί να ωφελήσει καταστάσεις όπως η ρευματοειδής αρθρίτιδα, στομαχικές και πεπτικές διαταραχές.
6. Ενισχύουν τη στοματική υγεία. Ο χυμός κράνμπερι εμποδίζει τα βακτήρια να προσκοληθούν στα δόντια σας και αποτρέπει τον σχηματισμό οδοντικής πλάκας. Η αντιφλεγμονώδης δράση του βοηθά στην υποχώρηση της φλεγμονής γύρω από τα ούλα και συνεπώς μειώνεται ο κίνδυνος περιοδοντικής νόσου. 7. Έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες. Σύμφωνα με το Μέρκαλα, τα cranberries παρέχουν το 20% των καθημερινών απαιτήσεων του οργανισμού σε κάθε μερίδα. Οι φυτικές ίνες καθαρίζουν το σώμα μας και μειώνουν, μεταξύ άλλων, τον κίνδυνο καρδιακών παθήσεων, εγκεφαλικού επεισοδίου και διαβήτη. 8. Έχουν αντιγυραντική δράση. Η αντιγυραντική τους δράση οφείλεται στα υψηλά επίπεδα αντιοξυδωτικών, σύμφωνα με το Natural Health Society. Ουσιαστικά, τα αντιοξυδωτικά προστατεύουν τα κύτταρά μας από τις ελεύθερες ρίζες που επιταχύνουν τη διαδικασία γύρανσης. Αυτές οι ίδιες ελεύθερες ρίζες μπορούν να οδηγήσουν στην ανάπτυξη εκφυλιστικών νόσων και γύρανσης της καρδιάς και του εγκεφάλου. Το εκχύλισμα cranberry μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση της απώλειας μνήμης και να κρατήσει τον εγκέφαλο υγιή. 9. Ελαττώνουν τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα. Σύμφωνα με το Healthy Eating, μια μελέτη που δημοσιεύθηκε στο περιοδικό Health Studies, ανέφερε ότι τα αποξηραμένα cranberries βοηθούν στη ρύθμιση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα, σε άτομα με διαβήτη τύπου 2. 10. Βιταμίνες. Μια μερίδα cranberries παρέχει το 24% της καθημερινής ανάγκης σε βιταμίνη C. Είναι πλούσια σε βιταμίνη ε και α, καθώς επίσης φιλικό οξύ και φαινολικά όπως β-καροτένιο, λουτεΐνη και ζεαξάνθινη. Περιέχουν ακόμη μέταλλα όπως κάλιο και μαγκάνιο. Το WebMD προειδοποιεί ότι αν και τα cranberries είναι γενικά ασφαλή και αποτελούν έναν φυσικό τρόπο για να αποκτήσετε πολλά ωφέλη για την υγεία, υπάρχουν μερικοί άνθρωποι για τους οποίους ενδέχεται να μην είναι το καλύτερο συμπλήρωμα διατροφής. Όποιος πάσχει από αλλεργία στην ασπιρίνη, μπορεί να αντιδράσει αρνητικά στα cranberries και μπορεί επίσης να αλληλεπιδράσουν με ορισμένα φάρμακα, συμπεριλαμβανομένων των αραιωτικών του αίματος. Επιπλέον, η κατανάλωση υπερβολικής ποσότητας, όπως και με τα περισσότερα φρούτα, μπορεί να προκαλέσει στομαχικές διαταραχές. Εάν δεν είστε σίγουροι, συζητήστε με τον γιατρό σας. Διαφορετικά, δοκιμάστε να προσθέσετε μερικά cranberries στη διατροφή σας. Πρώτη επιλογή τα φρέσκα, δεύτερη τα αποξηραμένα.